Θα σας δείξουμε πώς λειτουργά οι speedboats μας. Ανοίγουμε το κουτί μας για την πρώτη χρήση. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι ότι βλέπετε το εχειρίδιο, ανοίγουμε το εχειρίδιο και το διαβάζουμε καλά. Διαβάζουμε καλά τις οδηγίες χρήσης. Τώρα πάμε εν συντομία. Από εδώ ανοίγουμε τη βαρκούλα, η οποία είναι καλά σφραγισμένη. Βγαίνει η βαρκούλα μας. Θα βγει πάλι οδηγίες χρήσης, τις οποίες σας διαβάσουμε. Βγαίνει το προστατευτικό, το πλαστικό, και αυτό δεν το πετάμε. Αυτό θα πούμε μετά τι είναι. Η μπαταρία μας η επαναφορτιζόμενη είναι εδώ. Πίσω υπάρχει το USB charger, υπάρχει το stand της βάρκας, υπάρχει το λαγδάκι και υπάρχουν κάποια μικροεξαρτήματα. Με το USB charger θα φορτίσετε την μπαταρία. Μόλις ανάψει πράσινο φωτάκι, η μπαταρία σας είναι φορτισμένη έτοιμη. Ενώνουμε το σύρμα εδώ και η μπαταρία θα τοποθετηθεί εδώ. Θα τοποθετηθεί εδώ μέσα ασφαλισμένο. Ορίστε, έτσι. Μπαίνει με αυτόν τον τρόπο, πιάνοντας κλίψη εδώ και εδώ ασφαλίζεται. Υπάρχουν και εδώ λεπτομερείς οδηγίες πώς να γίνει η σύνδεση. Πολύ σημαντικό μετά είναι να βάλετε σωστά το κάλυμμα της βάρκας, ώστε να σφραγιστεί για να μην μπαίνει νερό μέσα. Βλέπετε αυτόν εδώ το κλίψ και εδώ είναι η έσοχη. Θα το βάλετε έτσι, θα πιάσει έτσι, θα κλείσει, θα σφραγίσει, ακούσετε το κλικ και θα το γυρίσετε εδώ. Τώρα είναι σφραγισμένη και κάνουμε έλεγχο ότι γύρω γύρω είναι σφραγισμένη. Για ασφάλεια η βάρκα δεν ξεκινά εάν δεν μπει μέσα στο νερό. Εδώ βάζετε μπαταρίες τις οποίες σας εβάλαμε εμείς και το ελέξαμε. Είναι απλή η λειτουργία της. Μόλις τοποθετηθεί μέσα στο νερό, πρώτα τοποθετάτε μέσα στο νερό, μετά ανοίγετε το control σας, ενώνονται απευθείας και ξεκινά η βάρκα να λειτουργά και μπορείτε να παίζετε. Προσοχή, η βάρκα λόγω της ψηλής της ταχύτητας δεν την οδηγούμε σε πισίνες ή στη θάλασσα όπου δίπλα κολυμπούν άνθρωποι, παιδάκια ή ζώα. Υπάρχει κίνδυνος να χτυπήσουν, διότι η βαρκούλα αναπτύσσει ψηλή ταχύτητα, οπότε προσοχή στη λειτουργία της. Μετά από το παιχνίδι μας, εάν θα την οδηγήσουμε σε θάλασσα που έχει αλμύρα, πρέπει να κάνουμε το εξής. Πιάνουμε τη βαρκούλα μας, την πλένουμε όλη με γλυκό νερό, νερό της βρύσης, την πλένουμε εξωτερικά όλα για να φύγει η αλμύρα από πάνω. Μετά ανοίγουμε το καπάκι. Προσοχή να μην το σπάσουμε, το ανοίγουμε. Θα πλύνουμε και από μέσα το καπάκι μας με το νερό και θα βγάζουμε την μπαταρία. Η μπαταρία θα βράζει, οπότε θα την αφήσουμε να κρυώσει και μετά θα τη φορτίσουμε ξανά. Εάν έχει μέσα κάτι νερό, το κουνούμε έτσι να φύγει το νερό και θα την αφήσουμε στον ήλιο να στεγνώσει. Λοιπόν, αυτό ονομάζεται Desiccant Silicone Gel. Είναι αφιγραντοποιητικό γέλι, δηλαδή θα το βάλετε μέσα, δεν θα το πετάξετε, θα κλείσετε τη βαρκούλα και θα απορροφήσει όλη την υγρασία που υπάρχει μέσα. Είναι πολύ σημαντικό, δεν το πετάμε αυτό το πράγμα. Για οδηγίες λίπανσης με το λαδάκι κλπ. Θα διαβάσετε το εχειρίδιο σας. Εν συντομία και απαραίτητα μετά που θα παίξετε στη θάλασσα, πρέπει να καθαρίσουμε το λαστιχάκι που κρυανίσκει το μοτέρ. Από εδώ ρουφά, από αυτήν την τρυπούλα ρουφάει το θαλασσινό νερό, το περνά μέσα από τη σωληνούλα για να κρυώσει το μοτέρ και το βγάζει από εδώ. Οπότε ή πίνουμε νερό και φυσούμε για να φύγει ή δουλεύουμε τη βαρκούλα μέσα στην πανιέρα για 1-2 λεπτά.
ώστε να καθαρίσουν οι σωλήνες και να φύγουν τα άλλα. Ό,τι χρησιμοποιείται μέσα στο νερό και μέσα στην αλμύρα υπάρχει ψηλός κίνδυνος διάβρωσης, οπότε απαραίτητα είναι να την προσέχουμε μετά από τη λειτουργία μας. Σε περίπτωση που θέλετε κάποιον εξάρτημα, στην τελευταία σελίδα, 10 προτελευταία σελίδα, υπάρχει κατάλογος με εξαρτήματα, τα οποία πολύ ευχαρίστως παραγγέλλετε είτε online είτε τηλεφωνικώς με τον κωδικό σας και σας αποστέλλονται με απλή χρέωση εξυπηρέτησης. Θα σας ευχηθούμε έναν καλό παιχνίδι από μας, καλό και ασφαλισμένο παιχνίδι. Καλή συνέχεια.